Σύμφωνα με δημοσίευμα της ιστοσελίδας Ahram Online, το οποίο βασίζεται σε ενημερωμένες πηγές της εν λόγω ιστοσελίδας, το Αιγυπτιακό Κοινοβούλιο, η Βουλή των Αντιπροσώπων, πρόκειται να πραγματοποιήσει σύνοδο Ολομέλειας αυτή την εβδομάδα για να συζητήσει την κατάσταση στη Λιβύη και ως προς την πολιτική της διάσταση, αλλά και ως προς τη στρατιωτική. Σύμφωνα με το άρθρο και διαμέσου των πηγών της ιστοσελίδας, αναφέρεται ότι αμέσως μετά τη σύνοδο και τη συζήτηση θα υπάρξει ψηφοφορία ώστε να δοθεί η νόμιμη εντολή από το Αιγυπτιακό Κοινοβούλιο προς τον πρόεδρο Αλ-Σίση για να διεξάγει στρατιωτική επέμβαση στη Λιβύη, με την οποία θα βοηθήσει την υπεράσπιση της γείτονας χώρας από την τουρκική επιθετικότητα. Υπενθυμίζεται ότι στις 13 Ιουλίου το Κοινοβούλιο της Λιβύης ζήτησε επίσημα από τον πρόεδρο Αλ-Σίση και τις ένοπλες δυνάμεις Αιγύπτου να υπάρξει συνεργασία μεταξύ των πλευρών, με την οποία θα εξασφαλιστεί η εθνική ασφάλεια και των δύο έναντι της Τουρκίας. Επίσης, στις 16 Ιουλίου συναντήθηκαν οι ηγέτες των φυλών της Λιβύης με τον πρόεδρο Αλ-Σίση και του ζήτησαν να εξουσιοδοτήσει τις Αιγυπτιακές ένοπλες δυνάμεις ώστε να παρέμβουν για να προστατεύσουν την εθνική ασφάλεια της Λιβύης και της Αιγύπτου εάν διαπιστώσουν επικείμενο κίνδυνο και για τις δύο χώρες. Τότε ο Αλ-Σίση είπε ότι θα το κάνει αφού πρώτα λάβει την επίσημη και νόμιμη έγκριση από το Αιγυπτιακό Κοινοβούλιο. Αυτό δηλαδή που αναμένεται να συμβεί αυτή την εβδομάδα. Παρ' όλα αυτά, ο Αιγύπτος πρόεδρος, στη συνάντηση που είχε με τους ηγέτες των φυλών της Λιβύης, είπε ότι η Αίγυπτος έχει μεν τον ισχυρότερο στρατό στην περιοχή και σε όλη την Αφρική, αλλά ο Αιγυπτιακός στρατός είναι μια πολύ σοφή δύναμη και δεν ενδιαφέρεται να αναλάβει επιχειρήσεις κατοχής, και αν χρειαστεί να αναλάβει επιχειρήσεις εκτός των συνόρων, θα πρέπει πρώτα να λάβει την έγκριση του Αιγυπτιακού Κοινοβουλίου. Σε αυτό ήρθε να προσθεθεί η δήλωση στο Ahram Online του βουλευτή Χουσέιν Αμπού Γκαντ, μέλους της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας του κόμματος Μοστακμπάλ Βατάν, ο οποίος είπε ότι η στρατιωτική επέμβαση της Αιγύπτου δεν σημαίνει απαραίτητα ότι η Αίγυπτος θα στείλει στρατεύματα στη Λιβύη ή ότι οι Αιγυπτιακές στρατιωτικές δυνάμεις θα συμμετάσχουν σε οποιασδήποτε αποστολές μάχης στη Λιβύη. Συγκεκριμένα δήλωσε: «Νομίζω ότι ο πρόεδρος Αλ-Σίση ήταν αρκετά ξεκάθαρος κατά τη διάρκεια της συνάντησης της 16ης Ιουλίου, όταν είπε ότι οι ένοπλες δυνάμεις Αιγύπτου θα συνεργαστούν στενά δίπλα στον Εθνικό Στρατό της Λιβύης όσον αφορά τη στρατιωτική υποστήριξη, την εκπαίδευση Λίβιων αξιωματικών στη Στρατιωτική Ακαδημία της Αιγύπτου και παρέχοντας στις φυλές της Λιβύης όπλα που μπορούν να τους βοηθήσουν να πολεμήσουν την τουρκική επιθετικότητα και τους υποστηριζόμενους μισθοφόρους τους».